Λοιπόν, κουρτσόδια μου, εγώ είμαι life coach, αστρολόγα, παθολόγα, ανδρολόγα, κουτσολόγα, μπολολόγα και όλα τα ισλόγα. Μην πάτε σε ψυχολόγοι, θα σας τρελάνουν. Εδώ, μαζί θα τα λύσουν όλα. Όλα σας λέω. Τι έχεις, παιδικό τραύμα, Ζορζέτ. Τι έχεις, ψυχολογικό, σε βάρη σε κατσίκα, σε κλώτσε γαϊδούρα, Ζορζέτ. Μην πάτε πθηνά. Σας παίρνουν τα λεφτά και σας κοροϊδεύουν. Το καταλαβαίνετε. Θα μιλήσουν αυτοί το δικό μου το τραύμα, επειδή με κλώτσε γαϊδούρα 10 φορές. Θα με το βγάλει αυτή, λέει, από το υποσυνείδητο, λέει, και θα με το πετάξει. Γιατί δεν μπω εγώ μες στο υποσυνείδητο, τόσο μακριά είναι. Αφήστε, σας λέω, μας έσκασαν, πάτε τις ψυχολόγοι, πάτε τις ψυχολόγοι. Θενά, εδώ η Ζορζέτ θα σας τα λύσει όλα.